λίγο 1 μέτρο το εγώ, θα φαίνεται. Ναι, 1 μέτρο το έχεις. Περίμενε. Αυτοκίνητο εδώ θα έχει πέσει όλο, μαμά. Ναι. Ναι. Ναι, με φράς πράγμα, ρε κορμα, στο πάμε πρώτα. Κοίτα τη μαμά. Τι με λεφτά είναι, θα το πω. Ω, λιλούλια. Γεια σας. Ευχαριστώ. Αλληλούλια. Πάμε τώρα, ρε, τι το μπερδέψουμε τον δρόμο. Γιάννη, Πού είναι? κάπου το σε βγάλει. Μόνο το έξοδος. Έλα τώρα. Πεθάναμε. Τώρα δεν θα πάμε άλλο, Κέρκυρα. Να πάμε. Γιάννη, εκεί σου. Ουχου! Ναι, παραπλή, δεν ξέρω τι λέει. Δεν ξέρω τι διαβάζει. Δεν ξέρω. Μήπως ήταν εκείνο που σταθάκι. Στα Γιαννίνα, Γιαννίνα, Άρα Γιαννίνα. τα πέλεγω στενά, μου λέμε. Drop. Let's go. Let's go. Let's go, τώρα άστε να πάει. Τι, Δεν μαζέψεις τίποτα λεφτά. εγώ, Ναι. πώς θα τα μαζέψω? Αυτές εσύ, από τίποτα μαζεύουν, ο μαμάς και ο παπάς. Κάνω. Τώρα πού πάμε, ρε? Αυτό, Ευτεία. γιατί σε αυτό το δρόμο, πού πήγε? Εδώ σε βγάζει. Έρχεται κι άλλο αυτοκίνητο. Κοίτα το φανάρι λίγο, ρε παιδί μου, γιατί είναι μακριά. Κόκκινο. Εγώ που είμαι πίσω μπορώ να το βλέπω. Μπάμπη, δεν είδες το φανάρι? Γεια. Πουπ. Το κλείσα.